Βιντεοσκοπήστε το γάμο σας ή τη βάφτιση των παιδιών σας. Κρατήστε ζωντανές τις στιγμές από τα πιο σημαντικά γεγονότα της ζωής σας. Απέλα Studio. Φωτογραφική κάλυψη γάμων και βαπτίσεων με τα πιο σύγχρονα μηχανήματα για τους πιο έμπειρους φωτογράφους. Βιντεοσκόπηση με απόδοση high definition και δυνατότητα αποθήκευσης σε Blu-ray. Δημιουργία ψηφιακών άλμπουμ για την παρουσίαση του γάμου και της βάπτισης και φυσικά το CD με όλες τις φωτογραφίες δικό σας. Απέλα Studio. Πάντα με τις καλύτερες τιμές. Τηλέφωνα 27310-89860 και 697-6767-874 και στην ιστοσελίδα www.apela.gr. Απέλα Studio. Φωτογραφίσεις και βιντεοσκοπήσεις εκδηλώσεων. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι στην αθλητική εκπομπή της Λακωνίας, το τελικό σφύριγμα. Μαζί μας στο στούντιο της Απέλα, ο Ανδρέας Τσαρούχας, ο κύριος Ηλίας Γρηγόρης, ο πρόεδρος των Καριάτιδων και δύο κοπέλες που αγωνίζονται στις Καριάτιδες, η Γιώτα Αναγνωσταρά και η Νικολέτα Μπορμπουδάκη. Yes. Ο Άντι Κοντέα μαζί μας μέσω Skype από τη Σκωτία, λόγω του ταξιδιού που πήγε εκεί. Άντι, μας ακούς? Καλησπέρα, Ανδρέα. Σας ακούω μια χαρά. Καλησπέρα, Ανδρέα. Καλησπέρα και στους καλεσμένους σου. Πολύ ωραίο το στούντιο σήμερα. Τι θέλεις, παιδί μου, μόρφινε λίγο. Ναι, είναι οι πρώτες κοπέλες, οι πρώτες γυναίκες που ήρθαν στο στούντιο και σας καλωσορίζουμε. Ποδόσφαιρο δεν είναι μόνο το ανδρικό, υπάρχει και το γυναικείο ποδόσφαιρο και στη Λακωνία το γυναικείο ποδόσφαιρο τα τελευταία χρόνια έχει κάνει μια αξιοσημείωτη πορεία με την πορεία της δικής σας ομάδας των Καριάτιδων αλλά και του πρώτου Γενικού Λυκείου Σπάρτης, που κατάφερε και πήγε το 2014-2015, τερμάτισε τρίτο σε όλη την Ελλάδα σχολικούς αγώνες και την περσινή περίοδο 2015-2016 τερμάτισε δεύτερο. Πολύ μεγάλες επιτυχίες για το πρώτο ΓΕΛ, πρώτο Γενικό Λύκειο Σπάρτης, αλλά και για τις Καριάτιδες που κατά την περσινή χρονιά, πρόεδρε, να ξεκινήσουμε από την περσινή χρονιά, ναι, φτάσατε μια ανάσα από το να πιείτε νερό. Ναι, καταφέραμε, κερδίσαμε, ήρθαμε ισοπαλία με το Φίδωνα Άργους και χάσαμε στα πέναλτι στον Παράζ. Ισοβαθμίσατε στην κανονική διάρκεια της τρίτης εθνικής του πέμπτου ομίλου ίδιους βαθμούς, ίδια γκολ, απόλυτη ισοβαθμία, Άντι, και ορίστηκε αγώνας μπαράζ για το γήπεδο του Παναρκαδικού. Σωστά. Όπου αναδειχθήκατε με το Φίδωνα Άργους ισόπαλοι 1-1. Πάλι 1-1. Αλλά στην άχαρη διαδικασία των πέναλτι, δυστυχώς. Το πέναλτι είναι ρώσκι ρουλέτα, δεν είναι. Ναι. Από τις δύο κοπέλες, Γιώτα, ήσουν στο περσινό μπαράζ στον Παναρκαδικό. Πες μας τις εμπειρίες σου, ήταν μια άχαρη διαδικασία, αλλά πιστεύω ότι από τέτοιες δυσκολίες και τέτοιους αποκλεισμούς μαθαίνεις και γενικότερα και τον αθλητισμό, ότι υπάρχει ήττα στον αθλητισμό, αλλά και γενικότερα κάποιες αξίες ως άνθρωπος. Πες μας λίγο τις σκέψεις σου, πώς το βίωσες πέρυσι. Προπονούμασταν σκληρά για να φτάσουμε εκεί που φτάσαμε. Ξεκίνησε ο αγώνας και ήταν ένα πολύ ωραίο παιχνίδι. Το ευχαριστηθήκαμε και εμείς οι ίδιες. Και μάλιστα να σημειώσω ότι είχατε τη συμπαράσταση του κόσμου που ήταν περισσότεροι από 300-400 φίλαθλοι στο γήπεδο του Παναρκαδικού. Είχαμε ναι, περίπου 400 Σπαρτιάτες και γύρω στους 200 Αργίτες. Ούτε και στη Σπάρτη, ούτε και στην μεγάλη ομάδα, στην ανδρική ομάδα της Σπάρτης. Στο τελευταίο παιχνίδι που είχαμε με το Φίδωνα εδώ, είχαμε 700 άτομα στο γήπεδο της Σπάρτης. Πολύ μεγάλη στήριξη του κόσμου πέρυσι και φέτος ελπίζω να ανταποκριθεί ο κόσμος και να σας βοηθήσει και στη φετινή πορεία σας. Γιώτα, συγγνώμη που σε διέκοψα, αν θέλεις να προσθέσεις κάτι. Απλά ευχαριστηθήκαμε το παιχνίδι. Κυριαρχήσαμε μέσα στο γήπεδο. Ήσασταν καλύτερες. Ναι. Θα μπορούσατε να έχετε πετύχει κι άλλο γκολ και στην παράταση μάλιστα. Ναι. Είχατε τις καλύτερες ευκαιρίες από τις δύο ομάδες. Αυτή είναι η πραγματικότητα που προφανώς το λέγανε και οι αντίπαλες. Και οι αντίπαλοι, δεν το λέω, δεν παίρνω το μέρος σας. Αλλά στην άχαρη διαδικασία των πέναλτι, λογικό είναι στο ποδόσφαιρο, υπάρχει και αυτός ο κανονισμός για να μπορέσει κάποιος να προκριθεί. Να πάμε σε μια ιστορική αναδρομή, πρόεδρε της ομάδας. Ναι. Για τις Καριάτιδες, πώς δημιουργήθηκαν. Οι Καριάτιδες ξεκινήσανε βασικά από ένα καλαμπούρι. Από κάποια κορίτσια που είχαν μαζευτεί, μεταξύ των οποίων ήταν και η Γιώτα. Γιατί τη Γιώτα την έχω μαζί μου από τη Δευτέρα Γυμνασίου, τώρα πάει η Δευτέρα Λυκείου. Από μικρή. Τα οποία μαζευτήκανε, παίζανε μπάλα.
και μας είπαν κάποια στιγμή ότι θέλουν να τους βγάλουμε φανελάκια που, για να παίξουν μπάλα. Βγάλαμε τα φανελάκια. Μετά λένε θέλουμε να παίξουμε και με άλλη γυναική ομάδα. Ψάχναμε να βρούμε, γιατί τότε δεν ξέραμε κι εμείς. Βρήκαμε μια γυναική ομάδα στη Χαλκίδα. Πήγαμε, παίξαμε ένα φιλικό εκεί. Και κατόπιν από εκεί ξεκινήσαμε την ιδέα να δημιουργήσουμε την ομάδα. Μαζευτήκαμε λοιπόν οι γονείς. Τότε ήμασταν 12-14, δεν νομίζεις. Δεν ήσασταν πάρα πολύ σχετικά. Μάσαμε κάποια χρήματα να κάνουμε καταστατικά, γιατί είναι όλα να γίνουν από την αρχή. Θέλει μια διαδικασία, γράφει ο κ. Και σε χρόνο και σε χρήμα. Και σε χρήμα, και σε χρήμα είναι πολύ σημαντικό. Αρχίσαν και αυξάνονταν τα κορίτσια που ερχόντουσαν και θέλανε να παίξουν μπάλα. Και τα χαρτιά δεν τελειώνανε λόγω χρόνου. Και την πρώτη χρονιά τι κάναμε, πήγαμε και πήραμε ένα ανενεργό σωματείο. Πήραμε τα χαρτιά τα δικά του και κατεβήκαμε με την επωνυμία σαν ΠΑΟ Αγίου Νικολάου, Χαρισιακός. Χαρισιακός. Είχαμε ορισμένες δυσκολίες βέβαια. Παράλληλα δουλεύαμε και τα δικά μας χαρτιά τα οποία τελειώσανε. Τελειώσαμε τότε τρίτη στον Όμιλο. Για πρώτη φορά. Για πρώτη φορά, την πρώτη φορά που συμμετείχατε. Οπότε τη δεύτερη χρονιά, πλέον πρώτη φορά σαν Καριάτιδες, δεύτερη χρονιά αγωνιστικά, αλλά σαν Καριάτιδες πρώτη. Σαν Καριάτιδες πρώτη και με τις εμπειρίες που έδωσε στις κοπέλες οι προηγούμενες. Είχαμε δει τα λάθη. Ξέραμε να δουλέψουμε καλύτερα, γιατί μην νομίζω ότι ξέραμε εμείς να οργανώσουμε. Ναι. Καταφέραμε, φτιάξαμε, στήσαμε μια ομάδα και τελειώσαμε πρώτη. Κάνατε μια καταπληκτική πορεία. Σε ισοβαθμία με το Φίδωνα. Αναγκαστικά πήγαμε σε μπαράζ. Όπως και στον μπαράζ, δυστυχώς ή ευτυχώς, μπάλα είναι, κάθε γυρίζει, πόδιο είναι καλό, κάθε πόδιο είναι καλό. Χάσαμε. Και είμαστε πάλι και φέτος στη γάμα εθνική κατηγορία. Αυτή τη στιγμή είμαστε πρώτοι. Είσαστε πρώτοι με 12 βαθμούς, μόνοι πρώτοι και ο Ακράτητος βρίσκεται στη δεύτερη θέση με 9 βαθμούς. Δεν έχουμε δεχτεί κανένα γκολ. Θα πάμε να δούμε αναλυτικά τη βαθμολογία και θα συζητήσουμε για αυτά. Να δούμε και τον Άντι από τη Σκωτία πριν τον αποδεσμεύσουν. Άμα θέλει να κάνει μια ερώτηση στους καλεσμένους, βέβαια, μας θα ήθελα τον πρόεδρο να απευθυνθώ. Πρόεδρε, ο κόσμος μένει στην εξαιρετική πορεία που έχει κάνει η ομάδα μέχρι στιγμής και με την περσινή χρονιά και με την φετινή, στην οποία πάει πολύ καλά. Το θέμα είναι, ξέρει όλος ο κόσμος πόσο εύκολα μπορεί να γίνει αυτό το εγχείρημα? Είναι εύκολο, είναι δύσκολο? Υπάρχει στήριξη από το Δήμο, από τους πολίτες, από επιχειρήσεις? Γιατί από τη στιγμή που το γυναικείο ποδόσφαιρο χωρίζεται σε ομίλους και έχετε τα παιχνίδια εκτός και ταξιδεύετε, όλα αυτά είναι παραπάνω έξοδα. Βγαίνουν όλα αυτά, βγαίνει μια ομάδα. Έχουμε πάρα πολλές δυσκολίες, γιατί έχουμε την οργάνωση που έχει, γιατί είμαστε ερασιτεχνικό σωματείο. Ό,τι έχουν εδώ οι ομάδες της τοπικής κοινωνίας, που παίζουν εδώ στο νομό το δικό μας, με τα έξοδα που έχει η ΠΑΕ. Γιατί όλες οι μετακινήσεις μας είναι εκτός νομού. Αθήνα, Ζάκυνθο, Κεφαλονιά, είναι τόσα πολλά τα έξοδα, τα οποία βάζουμε, τα περισσότερα τα βάζουμε οι γονείς. Είναι λίγα αυτά τα οποία παίρνουμε από έξω, γιατί δεν έχει μάθει ακόμα ο κόσμος εδώ το γυναικείο ποδόσφαιρο. Δεν ξέρω. Πιστεύω ότι σιγά σιγά θα καταφέρουμε και θα προωθηθεί διαφορετικά και θα υπάρχουν και κάποιοι άνθρωποι που θα μας βοηθάνε. Έχουμε ναι μεν ανθρώπους που μας βοηθάνε, αλλά αυτά που μας δίνουν δεν μας επαρκούν σε αυτά που πρέπει να δώσουμε εμείς. Βρισκόμαστε ακόμα στην αρχή, στα πρώτα βήματα του ποδοσφαίρου του γυναικείου στη Λακωνία. Ελπίζουμε ο κόσμος να συνειδητοποιήσει ότι κάνετε μια πολύ σημαντική προσπάθεια. Προβάλλετε τον νομό, τις Καριάτιδες και τις κοπέλες και όλους εμάς. Άρα θα πρέπει και ο κόσμος να στηρίξει είτε μέσω εισιτηρίων, είτε μέσω χορηγιών, είτε μέσω οποιοδήποτε άλλο τρόπο μπορεί, να σας βοηθήσουμε κι εμείς από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και όποιος άλλος μπορεί με οποιοδήποτε τρόπο. Μη συζητάμε με κάποιον τώρα για του χρόνου, γιατί του χρόνου θα παίζουμε στη μισή Ελλάδα. Ναι. Σαν ανανεύεται πρώτα θεός. Εφόσον πρώτα θεός ανέβουμε, ναι. Στη Εθνική. Και τα έξοδα ανεβαίνουν κατακόρυφα. Βέβαια, γιατί από 8 παιχνίδια που είναι πάμε στα 19 παιχνίδια, είναι το κύπελο. Σωστά. Είναι πάρα πολλά. Το παλεύουμε. Να σε ευχαριστήσουμε, Άντι, που βγήκες μέσω Skype από τη Σκωτία. Σε περιμένουμε πίσω στην Ελλάδα, εδώ στο στούντιο της Απέλα, για να ξανακάνουμε μαζί την επόμενη εκπομπή. Βεβαίως, την επόμενη εβδομάδα θα βγούμε μαζί. Καλή συνέχεια, ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, να πάμε να δούμε τα. Να σημειώσουμε ότι κατά την περσινή περίοδο
Θα μας πεις, Γιώτα, για τη συμπαίκτριά σου, για τη Γιάννα τη Λαμπράκη, τι κατάφερε την περσινή περίοδο. Ναι, ήταν πρώτη σκόρερ στον όμιλο. Πρώτη σκόρερ του ομίλου, αλλά και πρώτη σκόρερ σε όλη τη γάμα εθνική, αριθμητικά τα γκολ που πέτυχε. Ναι. Και είναι ένα μεγάλο επίτευγμα. Αυτά για τη περσινή περίοδο. Πάμε να δούμε τη φετινή, όπου έχετε 4 νίκες σε 4 αγώνες. Να κάνουμε μια παρένθεση σε αυτό το κομμάτι. Επειδή ανέφερες στην αρχή για το γυμνάσιο, για το λύκειο. Και το πρώτο γενικό λύκειο. Ναι. Να σημειώσουμε ότι τα κορίτσια που παίζουν μπάλα στο λύκειο, το 90% είναι από τις Καριάτιδες. Ναι. Είναι ο κορμός των Καριάτιδων, ο οποίος βρίσκεται και στο πρώτο. Είναι και 2-3 άλλα κορίτσια, 5, δεν ξέρω πόσα θα είναι, τα οποία πλαισιώνουν τις Καριάτιδες, ας πούμε, και συμπληρώνουν και παίζουν μπάλα. Σωστό. Τα κορίτσια αυτά που τερματίσαν στη δεύτερη και στην τρίτη θέση ανά χρονιές, κερδίσανε και κάποια μόρια. Πήρανε μόρια από, για τις πανελλήνιες εξετάσεις. Έχουμε μια κορίτσι το οποίο δεν πέρασε καθόλου αυτοδύναμα από τα μόρια που έγραψε και παίρνοντας τα μόρια από τις Καριάτιδες πέρασε. Είχαμε κάποιο άλλο κορίτσι το οποίο είχε πέρασει μια σχολή Β. Και συμπληρώνοντας με τα μόρια αυτά, κατάφερε και πέρασε πολύ πιο πάνω. Να σημειώσουμε ότι μπορεί πολλοί γονείς και σε, βλέπουμε, και σε αγόρια και σε κορίτσια. Πολλοί γονείς σκέφτονται, λέει, σκέφτεται ο γονέας να στείλω το παιδί μου να ασχοληθεί με τον αθλητισμό. Αλλά μέσα από τις επιτυχίες που είχατε εσείς, από το πρώτο γενικό λύκειο, βλέπουμε πραγματικά πόσο μπορεί να βοηθήσει στις σπουδές και στη μετέπειτα εξέλιξη ενός ανθρώπου και επαγγελματικά, φυσικά. Έτσι, ναι, είναι συνέχεια. Πολύ εύκολο. Και έχουμε και το καλό εδώ για την ομάδα τη δικιά μας ότι έχουμε το Πανεπιστήμιο. Ναι, ο αθλητισμός. Ναι, το τμήμα έρχεται το Πανεπιστήμιο εδώ και από το Πανεπιστήμιο γιατί τη Νικολέτα, η Νικολέτα είναι φοιτήτρια. Είναι φοιτήτρια στο τμήμα οργάνωση και αθλητισμού. Και την έχουμε την Νικολέτα, μας ήρθε εδώ και θα έχουμε την Νικολέτα 4 χρόνια. Κάποια άλλη θα είναι αύριο, κάποια μεθαύριο. Πολλές κοπέλες. Εντάξει. Μια και μιλήσαμε για την Νικολέτα. Νικολέτα, έχει αγωνιστεί στον Εργοτέλη, στην πρώτη κατηγορία. Ναι, να σε καλωσορίσουμε και να μα πει κάποια πράγματα για την καλωσόρισμα εδώ στη Σπάρτη, πώ υποδέχτηκαν οι συμπαίκτριε, ο πρόεδρο και γενικότερα η κοινωνία τη Σπάρτη. Χάρηκα που με καλέσετε εδώ. Με υποδέχτηκαν σαν να με ήξεραν χρόνια. Ένιωσα κατευθείαν σαν να ήμουν στο σπίτι μου, στην ομάδα μου, στον Εργοτέλη δηλαδή που έπαιζα 4 χρόνια. Τα κορίτσια με δέχτηκαν σαν να είμαι η οικογένειά του. Έχω δημιουργήσει μεγάλες φιλίες που και μετά τα 4 χρόνια που θα φύγω από εδώ θα κρατήσουν, πιστεύω. Σίγουρα. Ναι. Όλη η διοίκηση, ο πρόεδρος, ο προπονητής μου μου έχουν συμπεριφερθεί πάρα πολύ όμορφα. Νιώθω πολύ, πολύ όμορφα όταν είμαι μαζί τους. Δεν νιώθω ούτε ότι είμαι ξένη, ούτε τίποτα. Φαίνεται αυτό και βγαίνει στην εκπομπή. Και έτσι μου ήταν και εμένα πιο εύκολο γιατί ήρθα εδώ σε μια πόλη που δεν ξέρω κανένα και με έκανε να θέλω να παίζω, καταρχάς να κάνω αυτό που μου αρέσει, να παίζω μπάλα. Και είναι πολύ καλά. Το κλίμα είναι πολύ καλό. Ευχαριστούμε, Νικολέτα. Γιώτα, πρόεδρε, θα διακόψουμε για κάποια λεπτά και θα επανέλθουμε πάλι να συζητήσουμε για τις Καριάτιδες. Βιντεοσκοπήστε το γάμο σας ή τη βάφτιση των παιδιών σας. Κρατήστε ζωντανές τις στιγμές από τα πιο σημαντικά γεγονότα της ζωής σας. Απέλα Studio. Φωτογραφική κάλυψη γάμων και βαφτίσεων με τα πιο σύγχρονα μηχανήματα και τους πιο έμπειρους φωτογράφους. Βιντεοσκόπηση με απόδοση high definition και δυνατότητα αποθήκευσης σε Blu-ray. Δημιουργία ψηφιακών άλμπουμ για την παρουσίαση του γάμου και της βάπτισης και φυσικά το CD με όλες τις φωτογραφίες δικό σας. Απέλα Studio. Πάντα με τις καλύτερες τιμές. Τηλέφωνα 27310-89860 και 697-6767-874 και στην ιστοσελίδα www.apela.gr. Απέλα Studio. Φωτογραφίσεις και βιντεοσκοπήσεις εκδηλώσεων. Επιστρέψαμε, κυρίες και κύριοι, στο στούντιο της apela.gr, όπου βρίσκεται ο πρόεδρος των Καριάτιδων, κύριος Ηλίας Γρηγόρης, και η Γιώτα Αναγνωσταρά και η Νικολέτα Μπορμπουδάκη. Να συνεχίσουμε να μιλάμε για τη γυναική ομάδα της Λακωνίας και της Σπάρτης.
Πρόεδρε, παρότι είσαστε ένα ερασιτεχνικό σωματείο, η τεχνογνωσία και η οργάνωση της ομάδας είναι σε ένα επίπεδο ΠΑΕ. Θέλουμε να μας πείτε κάποια πράγματα για την πολύ σωστή και άρτια λειτουργία των καριάτικων. Ναι. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε ότι λειτουργούμε ακαδημίες. Τις ακαδημίες λειτουργούμε στο Γιαμπάλα, στο 8x8. Μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Ο συγκεκριμένος χώρος είναι ότι πρέπει για ακαδημίες, γιατί έχει και το κλειστό δίπλα που μπορεί να καθίσει ο γονέας και ναι, είναι να ιδανικός. Παρακολουθεί. Είναι ιδανικός για ακαδημίες. Έχετε αρκετό δυναμικό, αρκετές κοπέλες, κορίτσια στις ακαδημίες. Ναι, είναι αρκετά μικρά κοριτσάκια. Λοιπόν, όσο για την ομάδα, στην ομάδα παρέχουμε προπονητή, πτυχιούχο, έχουμε φυσικό θεραπευτή, σε κάθε αγώνα μετά η αποθεραπεία, σε κάθε προπόνηση, πτυχιούχο φυσικό θεραπευτή. Ο κύριος Βελδέκης, ο οποίος βρίσκεται στη Σπάρτη. Και προπονητή έχω τον Νίλο τον Καρά. Ο Νίλος ο Καράς. Κάνω όλες τις μετακινήσεις που κάνω με λεωφορεία. Οργανωμένη μετακίνηση και μάλιστα. Δεν γίνεται με γιοταχή μετακίνηση. Παίρνετε και φιλάθλους μαζί σας. Υπάρχει δυνατότητα, αν κάποιο θέλει να έρθει να σας δει από κοντά σε εκτός έδρας αγώνα, μαζί στο δικό σας λεωφορείο. Κάποιο περιορισμένο αριθμό φυσικά. Έχω βοήθεια και από το βιοενέργεια το γυμναστήριο, το οποίο πηγαίνουν τα κορίτσια όλα και γυμνάζονται. Πηγαίνετε γυμναστήριο. Όπως επίσης νοικιάζω και ένα λεωφοριάκι. Δεκαθέσιο για τη μεταφορά των παίχτριων που έχω από Καλαμάτα, γιατί έχω και από Καλαμάτα παίχτριες ναι. Στην ομάδα μας. Πόσες είναι από, από Μεσσηνία γενικότερα? Από Μεσσηνία είναι 6. 6. 6 τώρα. Αλλά επειδή είναι κάποια απόσταση, δεν θέλουμε να έρχονται κάθε μία με το αυτοκίνητό της. Αφενός βγαίνει τα έξοδα και αυτά ναι, και έρχονται με ένα δεκαθέσιο λεωφορείο. Μεταξύ αυτών έχουμε και μια πιτσιρίκα. Ναι, να κάνουμε αναφορά στην Κοντογόνη τη Βασιλική, η οποία κατάγεται από τη Μεσσηνία, από την Καλαμάτα. Ναι, είναι από την Καλαμάτα το κοριτσάκι αυτό. Και είναι 13 χρονών. 13 το λέμε, είναι 12 και λίγο. 12 και λίγο. Παρ' όλα αυτά είναι πάρα πολύ. Έχει ταλέντο στο ποδόσφαιρο. Από ό,τι μου έχει πει ο Νίλος και την έχω παρακολουθήσει κι εγώ, έχει ταλέντο και έχει μπροστά τη μπορεί να κάνει και καριέρα. Ναι. Το να παίζει τόσο μικρή με μεγαλύτερες κοπέλες είναι πάρα πολύ σημαντικό και οι εμπειρίες που τις δίνει. Το κοριτσάκι αυτό ήταν μια ανακάλυψη του Νείλου. Ναι. Μου έλεγε ο Νείλος ότι έχω βρει ένα μικρουλάκι. Εντάξει. Μόλις ήρθε το μικρό και είδαμε. Τι μπορεί να κάνει με την μπάλα. Τρελαθήκαμε. Δηλαδή, ναι. Ήρθε στην ομάδα, το κρατήσαμε, το φέραμε στις ακαδημίες. Μετά λέμε τι να κάνει αυτό στις ακαδημίες. Το πήραμε στην ομάδα. Ναι, να βλέπεις τώρα μια κοπέλα. Γιατί έχουμε κορίτσια μεγάλα, έτσι, έχουμε 25, 27, 30 χρονών. Να βλέπεις τώρα το μικρούλι και να κοιτάει. Μπορεί να ανταπεξέλθει στον αγώνα, ναι. Στον αγώνα, ναι. Στην προπόνηση. Και βγάλαμε δελτίο στο μικρό και το μικρό δεν μπορούσε να παίξει ηλικιακά. Ενώ μεν είχε κλείσει τα 12, δεν μπορούσε να παίξει γιατί πρέπει να έχει κλείσει. Τα 13. Σε χρονιές. Οπότε έπρεπε να μπούμε στο 17 για να μπορέσει να παίξει. Μόλις μπήκαμε στο 17, δεν το κρατάς. Δεν το κρατάς. Αγωνίστηκε. Άρα ο κόσμος πρέπει να έρθει στο δημοτικό στάδιο Σπάρτης, σε όποιο γήπεδο αγωνίζεται στη Λακωνία και εκτός έδρας, για να μπορέσει να δει τη Βασιλική από κοντά και τις υπόλοιπες. Προχτές παίζαμε στο Άργος. Ναι. Έπαιξε το δεύτερο της αγώνα και έβαλε το πρώτο της γκολ σε ομάδα τώρα. Σε ομάδα. Αυτό τώρα πετάει. Μπράβο, και ψυχολογία. Είναι και η ψυχολογία του και όλα. Σωστά. Γιώτα, θα μας πεις πόσες προπονήσεις κάνετε την εβδομάδα. Οι προπονήσεις είναι ανάλογα, επειδή έχουμε πολλά φροντιστήρια, οι περισσότερες είμαστε εφηβές, οπότε πρέπει να ανταπεξέλθουμε και στα μαθήματά μας. Γίνονται περίπου 3 προπονήσεις την εβδομάδα και πάντα είναι βράδυ, γιατί μόνο τότε μπορούμε να βρούμε ώρες που μπορούμε να κάνουμε όλες. Σωστά. Νικολέτα, εσύ είσαι λίγο μεγαλύτερη από τις υπόλοιπες. Ναι. Θα μας απαντήσει την εξής ερώτηση: πόσο δύσκολο είναι να συνδυάσει κάποιος το διάβασμα για τις Πανελλήνες, γιατί πόσο γνωρίζω, Πρόεδρε. Είναι κάποιες κοπέλες που είναι στη τρίτη ηλικίου, άρα έχουν κάπου αυξημένο διάβασμα. Θα μας απαντήσει η Νικολέτα αρχικά πόσο δύσκολο είναι να συνδυάσεις το διάβασμα για τις Πανελλήνες με τον αθλητισμό και με τις άλλες δραστηριότητες που πρέπει να έχει μια κοπέλα όταν θέλει να βγει μια βόλτα και να λίγο από το διάβασμα να ξεφύγει. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Επειδή το έχω περάσει 2 φορές, γιατί έδωσα 2 φορές Πανελλήνιες, είναι πολύ δύσκολο. Βέβαια, είναι άλλο το να κάνεις αθλητισμό και άλλο πρώτο αθλητισμό. Όταν έχεις στο μυαλό σου ότι κάνεις αθλητισμό, εντάξει, για ένα χρόνο δεν είναι κακό να το αφήσεις.
δεν θα σε αφήσει. Αλλά όταν κάνεις πρωταθλητισμό, δεν το αφήνεις και όχι γιατί δεν πρέπει, αλλά γιατί δεν θες. Ναι. Δεν θες να το αφήσεις. Είναι πολύ δύσκολο όμως, η αλήθεια είναι. Αλλά πιστεύω ότι μία ώρα αρκεί να αφήσεις το διάβασμά σου και θα σε βοηθήσει και ίσα να... Να ξεφύγεις λίγο από το βιβλίο να ξεκουραστείς και να μπορέσεις να αθληθείς. Πολύ ωραία. Να αναφερθούμε λίγο στη φετινή σας περίοδο που έχετε 4 νίκες σε 4 αγώνες. Δεν έχετε ακόμα δεχτεί γκολ. Όχι. Και μάλιστα έχετε 12 βαθμούς συνεπώς. Δεύτερος είναι ο Ακράτητος με 9. Τρίτος Ολυμπιακός Άργος με 6. Τέταρτος Αργοναύτης Νέας Κύου με 3. Και πέμπτος Ολυμπιακός Λεωνιδίου 0. Στην ουσία είστε το μεγάλο φαβορί, αν κοιτάξει κάποιος τη βαθμολογία μετά από 4 αγωνιστικές. Και λάβει υπόψη ότι το γεγονός ότι ο Ακράτητος, ο οποίος είναι δεύτερος, του έχετε ρίξει 4. Ναι. Εντός έδρας. Ναι. Φυσικά δεν λέει κάτι σε έναν αγώνα ότι έχετε κερδίσει 4-0. Πρέπει να πάτε στο εκτός έδρας, το οποίο είναι, αν θυμάμαι καλά, στις 5 Μαρτίου. Πρέπει να πάτε στο εκτός έδρας και να πάρετε το θετικό αποτέλεσμα που θα σας δώσει και την τελική πρωτιά στον όμιλο. Θέλετε να μας πείτε για τις ομάδες που αντιμετωπίζετε τις φετινές στον όμιλο και τον Ακράτητο συγκεκριμένα, η οποία είναι μια ομάδα της Αττικής. Περιμένουμε να βρούμε μια πιο δυνατή ομάδα από τον Ακράτητο, καθότι είναι στην Αττική, όπως είπαμε, και έχει περισσότερα κορίτσια να διαλέξει. Έχει μεγαλύτερη δεξαμενή. Μια περιορισμένη, δεν υπάρχει... Φυσικά, να σημειώσω, περιμένετε να δείτε μια καλύτερη ομάδα, αλλά φυσικά και το επίπεδο των Καριάτιδων προφανώς έχει ανέβει αρκετά πάρα πολύ από την πρώτη χρονιά που συμμετείχατε, ναι, έτσι. Δηλαδή, ναι, το επίπεδό σας αγωνιστικά είναι υψηλό. Είμαστε αρκετά ευχαριστημένοι από τα κορίτσια, γιατί προσπαθούν. Προσπαθούν και το δίνουν και αυτό που το κάνουν το αγαπάνε. Και το είναι, και το κλίμα όλο της ομάδας. Γιατί αυτά είναι όλα μια οικογένεια. Αν θα βγεις έξω, δεν θα δεις μία μόνη της. Θα είναι πάντα 2-3 Καριάτιδες μαζί. Και εκτός προπονήσεων. Ναι, εκτός προπονήσεων και τα λοιπά. Έχουν κάνει. Δείχνει το δέσμο και το γεγονός ότι είναι όντως μια οικογένεια. Δείχνει το δέσμο, ναι, που έχουν. Και αυτό φυσικά βγαίνει και στον αγωνιστικό σου χώρο. Αυτό, ναι, τους βοηθάει, ναι, στην συνεργασία και σε όλα αυτά που πρέπει να υπάρχουν. Είναι πολύ δεμένα τα παιδιά. Και δεν είναι μόνο το ότι η Νικολέτα, ας πούμε, θα φύγει και θα έχει φιλίες. Έχουν φιλίες και με τις άλλες ομάδες. Δηλαδή πηγαίνουμε και παίζουμε με τον Ακράτητο, ας πούμε. Γνωρίζονται με 5 κοριτσιά. Είναι καλά παιδιά. Ναι. Γνωρίζονται εκεί και βλέπεις, έχουν και φιλίες από εκεί. Έχουν φιλίες από άλλες ομάδες. Έχουμε φιλίες από το Φίδουνα. Παρότι έχει, είχατε, ναι, παίξει πέρυσι, ναι, στον Παράζ. Ναι. Πέρυσι στον Παράζ. Όπως και τρελό να ακούγεται. Ναι. Γιατί στα αγόρια δεν είναι έτσι. Όχι, τα αγόρια έξω θα. Καμία σχέση. Ναι. Ίσα μου. Αυτά... Όχι, φιλίες υπάρχουν. Τα κορίτσια έχουν φιλίες μεταξύ τους στις αντίπολες. Και μπράβο σας. Και αυτό είναι ο αθλητισμός ενώνει κανονικά. Έτσι πρέπει να είναι το σωστό. Γιάννα, θα μας, Γιώτα, συγγνώμη, θα μας πεις κάποια πράγματα για το σύστημα που αγωνίζεστε κατά τη φετινή περίοδο, τι σύστημα παίζετε, τι θέση παίζεις. Εγώ παίζω back, άμυνα. Δεξί back ή αριστερό. Και τα δύο, αλλά κυρίως δεξί, και το έχω και δεξί πόδι. Παίζουμε 4-3-2. 4. Είμαστε στην άμυνα, έχουμε και μπροστά παίχτρες πολύ καλές. Φυσικά, όταν έχεις μια καλή άμυνα, δεν μπορείς να φας και πολλά γκολ. Πάντα ξεκινάς από την, ναι, άμυνα. Και όσο προχωράμε μπροστά, βοηθάμε, παίζουμε, κάνουμε προπονήσεις και προσπαθούμε να γίνουμε και καλύτερες. Ωραία. Θα μας πει και η Νικολέτα τι θέση αγωνίζεται και επίσης θέλω η Νικολέτα να μας πεις τι διαφορές βλέπεις μεταξύ του Εργοτέλη που ήταν στην πρώτη κατηγορία και των Καριάτιδων, να δούμε αν όντως φαίνεται αυτή η διαφορά κατηγοριών ή μήπως οι Καριάτιδες λειτουργούν σαν μια επαγγελματική ομάδα, όπως είπαμε, αναφέραμε και πριν. Θα μας πεις τη γνώμη σου και φυσικά πες μας και τη θέση αγωνίζεις. Εγώ παίζω στο στόπερ. Τώρα η διαφορά αλφα εθνικής με γάμα εθνικής σαφώς είναι μεγάλη. Βέβαια δεν υπάρχουν έσοδα ούτε στην αλφα εθνική αλλά ούτε στη γάμα εθνική. Ναι. Στη γάμα εθνική εδώ στις Καριάτιδες, εγώ όταν ήρθα είδα πράγματα που δεν τα έβλεπα στον Εργοτέλη, αλλά στη ΓΑΜΑ Εθνική. Στην ΑΛΦΑ Εθνική τα έβλεπα γιατί είναι σαφώς. Είναι προφανώς η πρώτη εντύπωση. Ας πούμε, στη ΓΑΜΑ Εθνική, στον Εργοτέλη δεν είχαν οι κοπέλες δικά τους αποδυτήρια. Ενώ εδώ στις Καριάτιδες έχουν και είναι και πολύ πιο μικρή η πόλη εδώ πέρα, δεν είναι το ίδιο. Επίσης δεν είχαν γήπεδο μικρό, μεγάλο. Συγγνώμη, μεγάλο. Είχαν, yeah, ένα 8x8 και κάνανε προπόνηση. Δεν είχαν ένα γήπεδο 11x11 όπως έχουμε εδώ. Αυτά. Πιστεύω ότι οι Καριάτιδες εδώ έχουν πολύ μεγάλη βάση και αγωνίζονται για αλφα-εθνική. Έχουν βάσεις για αλφα-εθνική και όχι μόνο. Γιώτα, να σε ρωτήσω πού κάνετε τις προπονήσεις σας, σε ποιο γήπεδο κάνετε προπονήσεις.
Κάνουμε στο στάδιο της Σπάρτης κυρίως, αλλά πηγαίνουμε και στο Γιαμπάλα τις Πέμπτες. Και στο Γιαμπάλα μπορούμε πιο εύκολα να παίξουμε, γιατί έχει και προβολής. Και εντάξει, δεν είναι τόσο μεγάλο το γήπεδο, οπότε μπορούμε να κάνουμε κανονική προπόνηση σε όλο το γήπεδο και να παίξουμε. Φέτος έχετε αγωνιστεί 2 εντός έδρας αγώνες. Ναι. Έχετε παίξει μία φορά στο Ενωσιακό. Ναι. Και άλλη μία στο Δημοτικό. Στο Ενωσιακό και στο Δημοτικό Στάδιο Σπάρτης. Να καλέσουμε με την ευκαιρία τον κόσμο να σας στηρίξει και να έρχεται στους αγώνες σας, όπως ερχόταν και κατά την περσινή περίοδο. Είναι σημαντικό για τις κοπέλες να βλέπουν κόσμο στο γήπεδο. Δεν υπάρχει μόνο η Σπάρτη στο όνομα που αγωνίζεται στη Football League. Υπάρχουν και οι ομάδες του τοπικού, οι ανδρικές, αλλά υπάρχουν και οι Καριάτιδες που κάνουν μια πολύ σημαντική προσπάθεια και χρειάζονται τη στήριξη όλων μας να βρισκόμαστε στο γήπεδο και να, εμείς να προβάλλουμε την προσπάθειά σας. Οι φίλοι να χειροκροτούν την κάθε προσπάθεια, είτε θετική είτε αρνητική, και στο τέλος να πανηγυρίσουμε όλοι μαζί την άνοδο, η οποία μπορεί να είναι κοντά μέχρι τις 5 Μαρτίου. Θα ήθελα βέβαια επί την ευκαιρία να ευχαριστήσω το Δήμο Σπάρτης, γιατί μας έχει παραχωρήσει από τα παλιά αποδυτήρια που είχε η Σπάρτη το ΑΕΝ. Τα παλιά που βρίσκονται στην αρχή. Και κρατάμε εκεί μέσα όλο τον εξοπλισμό μας και το χρησιμοποιούμε για τις προπονήσεις να αλλάζουν τα κορίτσια εκεί. Βέβαια, οι προπονήσεις μας γίνονται πάντα αργά, γιατί λόγω των φροντιστηρίων και αυτά, κάνουμε στο στάδιο και κάνουμε και ένα στο Γιαμπάλα, το οποίο κάνουμε προπόνηση 9 η ώρα το βράδυ. Ναι, δεν υπάρχει δυνατότητα δεν υπάρχουν προβολή στο Δημοτικό Στάδιο Σπάρτης. Συνεπώς... Ναι, όχι, και στο στάδιο που κάνουμε έχει κάποιο φωτισμό. Ναι. Εντάξει, όσο μπορούμε. Δεν είναι επαρκής. Αλλά σας βοηθάει πολύ το Γιαμπάλα από ό,τι καταλαβαίνω. Το Γιαμπάλα είναι μικρό, αλλά είναι καλή και μία προπόνηση εκεί και δύο στο στάδιο κάνουμε. Τι άλλο θα θέλατε να σημειώσετε για τη φετινή περίοδο σας, Πρόεδρε, ή κάποια από τις κοπέλες, Γιώτα, Νικολέτα? Εμείς σας ευχόμαστε να συνεχίσετε να βρισκόσαστε στην πρώτη θέση. Φυσικά το γεγονός ότι δεν έχετε δεχτεί γκολ σημαίνει πολλά. Ναι. Και εμείς ευχόμαστε. Η επίδοσή σας 0 στην άμυνα σημαίνει πάρα πολλά. Και το γεγονός ότι έχετε κερδίσει και 4-0 τον Ακράτο, φυσικά στο ποδόσφαιρο δεν λέει κάτι. Το κάθε παιχνίδι είναι ξεχωριστό. Θα σας τα λέει και ο κύριος Νίλος, ο οποίος είναι υπεύθυνος, να σας τα πει. Ναι. Αλλά εμείς σας ευχόμαστε από την πλευρά μας να ανέβετε στη Β' Εθνική. Το αξίζατε πέρυσι, δεν το πήρατε πέρυσι, αλλά θα το πάρετε φέτος και με τρόπο. Κάθε πόδι για καλό. Μπορεί να σας. Ναι. Δεν είναι. Φέτος βλέπουμε ότι θα ανέβουμε. Μακάρι να ανέβουμε, αλλά μακάρι να βρούμε και ένα χορηγό. Να βρείτε ένα χορηγό, κάποιος ο οποίος να σας στηρίξει. Δεν ξέρω αν θα μπορέσουμε να ανταποκριθούμε. Ναι. Και είναι κρίμα να φτάσουμε μέχρι εδώ και να πούμε ότι δεν μπορούμε να πάμε άλλο. Ναι, βλέπουμε ότι οι ομάδες και στη Football League έχουν τέτοιο πρόβλημα και τα παρατάνε, όπως ο Πατραϊκός. Αλλά... Απλώς τώρα εδώ είναι λίγο διαφορετικά. Τα έξοδα πρέπει να καλυφθούν με κάποιο τρόπο. Ναι, η Football League, κορίτσια είναι στο ξεκίνημά τους, θέλουν και αυτά κάποια στήριξη. Και είδαμε ότι μπορεί να γίνει κάτι θετικό από την. Η Football League είναι επαγγελματική. Είναι επαγγελματική και πάλι. Κανένα κορίτσι δεν πληρώνεται. Ναι, ναι. Έτσι. Και κανένα κορίτσι δεν πληρώνει. Ναι. Σε άλλες ομάδες, Φιλιππίνες στον Ακράτητο, ξέρω ότι πληρώνουν συνδρομή τα κορίτσια. Πληρώνουν, αν δεν κάνω λάθος, 35 ευρώ το μήνα κάθε κορίτσι. Εμείς δεν έχουμε πάρει από κανένα κορίτσι. Δεν μπορεί να επιβάλλει το κορίτσι να πληρώνει τώρα για να. Να σας κάνω και μια ερώτηση για τις ακαδημίες. Όποιο κορίτσι θέλει να έρθει να αγωνιστεί στις Καριάτιδες, στις ακαδημίες, πού μπορεί να σας βρει? Οι ακαδημίες λειτουργούν αποκλειστικά στο Γιαμπάλα. Άρα όποιος θέλει μπορεί να πάει στο 8x8. Κάθε Τρίτη και κάθε Σάββατο. Αλλά και άλλη μέρα μπορεί να πάει στο 8x8 και θα τον ενημερώσουν για τις ώρες ακριβώς. Άρα μπορεί να επικοινωνήσει με τους υπεύθυνους του Γιαμπάλα και να μπορέσει να ενταχθεί στις ακαδημίες. Υπάρχει κάποια ηλικία συγκεκριμένη που πρέπει να είναι? Να είναι κάτω από 12 χρονών και μέχρι 14 που παίρνουμε στην Ακαδημία, εάν δεν έχει ξαναπαίξει. Γιατί στα αγόρια παίζουν από 14 και άνω. Από 14 και άνω, εννοώ. Και στα κορίτσια παίζουν από 12 και άνω. 12 και άνω. Όλα τα υπόλοιπα παραμένουν τα ίδια. Όλοι οι υπόλοιποι νόμοι και όροι που υπάρχουν είναι οι ίδιοι. Εκτός από το ηλικιακό. Εντάξει. Τα κοριτσάκια τα έχουμε μέχρι 12, αλλά αν είναι κάποιο το οποίο δεν έχει ακόμα μάθει και δεν μπορεί να αποδώσει. Τα αφήνουμε και μέχρι 14. Αφήνεται ένα περιθώριο 2 ετών, προκειμένου άρα άμα είναι 12 ή μικρότερο, μπορεί να έρθει να σας βρει στο Γιαμπάλα. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε που μας τιμήσατε με την παρουσία σας στο στούντιο της Απέλα. Σας ευχόμαστε καλή συνέχεια στο πρωτάθλημα, να κάνετε συνεχόμενες νίκες, να έχετε 8 νίκες μέχρι το τέλος του πρωταθλήματος, το απόλυτο, και να ανεβείτε στη Β' Εθνική, όπου αξίζεται να βρισκόσαστε σύμφωνα με την πορεία την αγωνιστική σας. Έχουμε στο επόμενο να είσαστε σε ένα πάρτι ανόδου να είμαστε. Και να θα είμαστε σε ένα πάρτι ανόδου και θα πανηγυρίσουμε όλοι μαζί στην πλατεία, όπως πανηγυρίσαμε και για την ανδρική ομάδα. Μακάρι, μακάρι. Την άνοδό σας στη Β' Εθνική. Σας ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε και σε αυτή την εκπομπή.
Γεια σας. Βιντεοσκοπήστε το γάμο σας ή τη βάφτιση των παιδιών σας. Κρατήστε ζωντανές τις στιγμές από τα πιο σημαντικά γεγονότα της ζωής σας. Απέλα Studio. Φωτογραφική κάλυψη γάμων και βαπτίσεων με τα πιο σύγχρονα μηχανήματα για τους πιο έμπειρους φωτογράφους. Βιντεοσκόπηση με απόδοση high definition και δυνατότητα αποθήκευσης σε Blu-ray. Δημιουργία ψηφιακών άλμπουμ για την παρουσίαση του γάμου και της βάπτισης και φυσικά το CD με όλες τις φωτογραφίες δικό σας. Απέλα Studio. Πάντα με τις καλύτερες τιμές. Τηλέφωνα 27310-89860 και 697-6767-874 και στην ιστοσελίδα www.apela.gr. Apela Studio. Φωτογραφίσεις και βιντεοσκοπήσεις εκδηλώσεων.